Προσφορά αλληλεγγύης από τους ομογενείς της Διασποράς που ξεπερνά τις $820.000. Ένα κοντέινερ γεμάτο από υγειονομικό υλικό ξεφορτώθηκε το πρωί και αποθηκεύτηκε στο νοσοκομείο Χανίων για να διανεμηθεί από τη μία άκρη της Κρήτης στην άλλη. Οι Έλληνες που ζουν μακριά από την Ελλάδα όχι μόνο δεν την ξεχνούν, αλλά στέκονται δίπλα στην πατρίδα στις δύσκολες μέρες που περνάει. Πιο Έλληνες και από τους Έλληνες. Η ελληνική ομογένεια βρίσκεται δίπλα στην πατρίδα και την οικονομική κρίση που περνάει και συνεχίζει την προσφορά της. Αποδέκτης μιας ακόμα σημαντικής κοινωνικής προσφοράς πολιτών γίνεται η 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης. Πρόκειται για τη δωρεά Διεθνή Ανθρωπιστικού Οργανισμού σε συνεργασία με τους ΑΧΕΠΑ μεγάλης ποσότητας υγειονομικού αναλώσιμου υλικού. Δεν έχει σημασία το πόσο μεγάλες ή αν θα καλύψουν μεγάλες ανάγκες. Σημασία έχει η πράξη. Αυτό από ό,τι γνωρίζω γίνεται κάθε χρόνο. Προηγουμένως μιλούσαμε για 15 κοντέινερ που έχουν έρθει στην Ελλάδα. Άρα ότι υπάρχουν Έλληνες και στο εξωτερικό οι οποίοι σκέφτονται την δύσκολη οικονομική κατάσταση της χώρας και βοηθούν. Έχει μαζευτεί με εισφορές, έχει αγοραστεί με εισφορές των ομογενών μας, κυρίως στην Αμερική, με τη συνδρομή του IOCC, International Orthodox Christian Clarity, και της ΑΧΕΠΑ. Δεν είναι μοναδική βοήθεια, έχουν έρθει κατά καιρούς και άλλου είδους βοήθεια, όπως χρήματα που γίνονται τρόφιμα και μέσω της αποστολής μοιράζονται σε όλη την Ελλάδα. Σε δύσκολους καιρούς, όπως οι πυρκαγιές της Πελοποννήσου, είχαν έρθει ήδη πρώτης ανάγκης, κουβέρτες, ελαιόδεντρα που τα φυτέψαμε στην Πελοπόννησο. Η ομογένεια νοιάζεται πάντα την πατρίδα. Πρόκειται για δωρεά που ξεπερνά τις $820.000 και αποθηκεύτηκε στο νοσοκομείο Χανίων, ώστε να γίνει η διανομή στα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας της Κρήτης. Το κοντέινερ αυτό είναι το τρίτο που έρχεται στην Κρήτη και το 15ο στην Ελλάδα από τον IOCC. Ο IOCC δραστηριοποιείται σε πολλές χώρες του κόσμου. Στην Ελλάδα δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα παραστεί ανάγκη, αλλά δυστυχώς συνέβη. Οι Έλληνες ομογενείς στηρίζουν την προσπάθειά μας αυτή, όπως τώρα με το νοσοκομειακό υλικό, αλλά και πολλά άλλα προγράμματα τα οποία υλοποιούνται στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, σε όλη την Ελλάδα. Παρόμοιες προσπάθειες έχουν γίνει με την συγκέντρωση και αποστολή τροφίμων και διανομή αυτών κυρίως σε φτωχές οικογένειες και στη Μητρόπολη. Στις δύσκολες μέρες που περνάει η χώρα μας, ο κάθε ένας από όπου μπορεί πρέπει να προσφέρει ό,τι μπορεί στους ανθρώπους μας, διότι αυτό σημαίνει σήμερα αλληλεγγύη και πιστεύουμε σιγά σιγά αυτή η αλληλεγγύη και η βοήθεια να είναι ο προπομπός για να φύγουμε τελικά έξω από αυτές τις άσχημες συνθήκες που ζει η χώρα. Για μία ακόμη φορά οι Έλληνες της Διασποράς έκαναν μία πράξη αλληλεγγύης και όχι φιλανθρωπίας, αποδεικνύοντας ότι όλα αυτά τα χρόνια βρίσκονται ουσιαστικά στο πλευρό της πατρίδας.